Γεια σας, κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα κάνουμε μια νέα σειρά. Θα την ονομάσουμε... Να σκεφτώ λίγο. Minecraft. Minecraft Chunk Survival. Πάμε. Ας χτίσουμε ένα... Βασικά δεν είναι... Minecraft Chunk Creative. Ναι, Chunk Creative. Και... χτίσουμε το σπίτι μας. Θα μπω πρώτα. Κάνω το... καινούργια κάρτα γραφικών. Okay. Ναι, παιδί, εντάξει. Δεν είναι και το αγαπημένο παιχνίδι το Minecraft. Εντάξει. I don't know. Και σας παρακαλώ, όσοι το βλέπετε, κάντε ένα like και ένα σχόλιο. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν μπορώ άλλο. Σας παρακαλώ, δεν αντέχω άλλο. Όσοι το παρακολουθείτε, κάντε like, ένα subscribe, ένα comment. Να. Θα αλλάξω έκδοση σε λίγες μέρες. Θα πάμε μετά στο Hypixel. Τα λάβατε. Για όσοι δεν ξέρουν, να εξηγώ, είναι ένα σερβέρ που λίγα από Kid Edition και έχει μικρά ματσάκια. Είναι πολύ ωραίο σερβέρ, άμα θέλετε να μάθετε. Θα βάλουμε και είμαι τόσο μαλάκας. Είμαι τόσο μαλάκας. Κοιτάξτε τι έκανα, ρε. Τόσο μαλάκας. Ωραίο. Βάλουμε παραθυράκια. Κάνουμε το glass. Θα το δούμε. Και αυτό το στάκι.
Σαν... Τι ώρα κάνω ρεκόρ? 5 λεπτά, τόσο λίγο, αλλά 10 λεπτά να κάνω. Πολύ λίγος χρόνος. Skin δεν έχω πάλι. Κάνα πάλι reboot το tablet. Καλό συνέχεια. Όλο το περνάω για Enderman. Δεν έχω ζόμπις, αλλά αυτό θα το βγάλω γιατί δεν μπορώ. Το περνάω όλο για Enderman. Με πιάνει η ψυχή μου. Γι' αυτό άρχισα να άσχημο. Εντάξει. Εντάξει, τώρα εδώ είναι. Άλλο σκάκι. Α, βρήκα κάτι ωραίο. Δεν τα χρειαζόμαστε αυτά πια. Να δείτε, θα αρέσει και θα είναι γαμάτο. Προλαβαίνουμε. Τι έγινε? Α. Τι έγινε πάλι? Άντε, φύρι πάρα να μην πετά. Τι μαλακία το πιάσε. Γίνεται ένα update. Μάλλον κολλάει στο record. Κάτι σαν update γίνεται. Ξέρω. Χρειαστούμε lava bucket. Θα δείτε τι θα γίνει. Α, έτσι γίνει lava. Τι ωραία. Είδατε τι τέλειο σχέδιο σκέφτηκα. Τέλειο σπιτάκι. Οπότε όταν μπαίνεις, κοιτάξτε, όταν μπαίνεις, πας με χαρά, όμως θα πας στη λάβα, αλλά έχεις βάλει ωραίο σχέδιο. Φαίνεται το χώμα. Αυτό είναι τέλειο. Τέλειο. Πόσο ώρα κάνω record? 9 λεπτά. Τέλος. Αυτό γίνει σήμερα. Αυτό θα γίνει σειρά. Minecraft Chunk Creator. Γεια σας.